Στο πρώτο μάθημα της θεωρίας ενσωματωμένων συστημάτων σας περιέγραψα κάποια βασικά χαρακτηριστικά του μικροελεγκτή AVR Tiny 2313 της εταιρείας Atmel, ξεκινώντας από ποια μορφή έχουν οι ακροδέκτες που μπορούμε να βρούμε σε ένα συγκεκριμένο περίβλημα του μικροελεγκτή αυτού, μια γενική περιήγηση στην αρχιτεκτονική και κυρίως εστίασα στη δομή των καταχωρητών που έχουμε. Θα κάνω μια πολύ σύντομη επανάληψη σε ένα πολύ κρίσιμο σημείο της δομής της μνήμης, θυμίζοντας την περιγραφή και την διάκριση μεταξύ αρχιτεκτονικής Harvard και αρχιτεκτονικής von Neumann. Στην αρχιτεκτονική Harvard, την οποία ακολουθούν οι μικροελεγκτές, όπως είχαμε πει, έχει ξεχωριστή αρχιτεκτονική η μνήμη προγράμματος και ξεχωριστή αρχιτεκτονική η μνήμη δεδομένων, όπως βλέπετε και στο συγκεκριμένο παράδειγμα του μικροελεγκτή Tiny 2313. Η αρρύθμιση των καταχωρητών και των θέσεων μνήμης που βλέπετε στα δεξιά της διαφάνειας την είχα ονομάσει διευθυνσιοδότηση κύριας μνήμης. Και αυτό γιατί το πρώτο τμήμα της μνήμης δεδομένων, δεξιά πάλι, είναι οι 32 γενικής χρήσης καταχωρητές, τους οποίους μπορούμε να τους συναντήσουμε είτε με τα ονόματα R0 έως R31, είτε με την διεύθυνση κύριας μνήμης που ξεκινάει από το 00 μέχρι το 1F του 16αδικού. Επίσης, το δεύτερο κομμάτι της μνήμης, οι 64 IO καταχωρητές που σας είχα πει ότι δεν είναι καταχωρητές τους οποίους μπορώ να χρησιμοποιήσω όπως θέλω, για να αποθηκεύσω οποιαδήποτε τιμή θέλω, αλλά είναι καταχωρητές που σχετίζονται με τα περιφερειακά του συγκεκριμένου μικροελεγκτή. Αυτοί λοιπόν οι καταχωρητές, εκτός από την αρρύθμιση 20 μέχρι 5F, που είναι η αρρύθμιση κύριας μνήμης όπως θα την αναφέρω, έχουν και ένα δεύτερο τρόπο αρρύθμισης από το 00 μέχρι το 3F. Και αυτός ο τρόπος αρρύθμισης λέγεται IO διευθυνσιοδότηση, διευθυνσιοδότηση εισόδου-εξόδου. Οι υπόλοιπες θέσεις από τη διεύθυνση κύριας μνήμης 60 μέχρι DF είναι θέσεις τις οποίες μπορώ να αποθηκεύσω οποιαδήποτε τιμή επιθυμώ και δεν σχετίζονται με κάποιο άλλο περιφερειακό κύκλωμα. Θα πούμε δύο κουβέντες μόνο, πολύ σύντομα για να θυμηθείτε τους τρόπους διευθυνσιοδότησης που έχετε μάθει στην αρχιτεκτονική ηλεκτρονικών υπολογιστών 1 και πώς αυτοί σχετίζονται με τους εξειδικευμένους τρόπους διευθυνσιοδότησης ορισμάτων που χρησιμοποιεί αυτό το συγκεκριμένο μοντέλο μικροελεγκτή ο Tiny 2313. Θα προτιμούσα να αναφερόμαστε κατευθείαν στην αγγλική ορολογία των τρόπων διευθυνσιοδότησης, γιατί υπάρχουν μερικές διχογνωμίες στην επιστημονική κοινότητα, όπως για παράδειγμα το αν το direct θα μεταφράζουμε ως άμεσο ή το immediate ως άμεσο. Γι' αυτό, για να μην υπάρχει τέτοιου τύπου σύγχυση, θα χρησιμοποιήσω κατευθείαν την αγγλική ορολογία. Στα σχήματα που βλέπετε δίπλα στους τρόπους διευθυνσιοδότησης ορισμάτων μέσα στις εντολές συμβολικής γλώσσας που υποστηρίζει ο συγκεκριμένος μικροελεγκτής, βλέπετε πρώτα απ' όλα το μήκος μίας εντολής, που είναι 16 bit από τη θέση 0 μέχρι τη θέση νούμερο 15, και μέσα σε αυτή τη θέση πόσα bit καταλαμβάνονται από τον κωδικό της εντολής, που είναι το operational code, όμικρον p βλέπετε να ονομάζεται στη διαφάνεια, και με τα γράμματα D και R περιγράφουμε το όρισμα που θέλουμε να προσπελάσουμε. Το R μπορεί να θεωρήσετε ότι έχει βγει από τη λέξη source,
και το D από τη λέξη destination, γιατί έχουν την έννοια από που παίρνω ένα όρισμα, από την πηγή, το source, και το που θα καταλήξει το αποτέλεσμα, σε ποιο destination θα καταλήξει, σε ποιο προορισμό θα καταλήξει το αποτέλεσμα. Έτσι λοιπόν, έχουμε εντολές που ακολουθούν direct addressing. Αυτές οι εντολές έχουν ένα όρισμα μέσα μόνο, το οποίο είναι ένας καταχωρητής. Σαν παράδειγμα, μπορώ να σας αναφέρω την εντολή που αυξάνει κατά 1, increment κατά 1, την τιμή του καταχωρητή R5. Το όρισμα λοιπόν που παίρνει αυτή η εντολή είναι ένας καταχωρητής. Ποιον καταχωρητή θέλω να αυξήσω κατά 1? Για να επιλέξω μεταξύ των 32 καταχωρητών, βλέπετε ότι χρειάζομαι τη θέση 0 έως 3. Συγγνώμη, με συγχωρείτε, τη θέση 0 έως 4. Και αυτό γιατί 2 στην 5η κάνει 32, επομένως 5 bit χρειάζομαι για να περιγράψω ποιον από τους 32 καταχωρητές θα χρησιμοποιήσω ως όρισμα αυτής της εντολής. Τα υπόλοιπα 16 μείον 5 ίσον 11 bit χρησιμοποιούνται για τον κωδικό της εντολής. Δηλαδή για να ξεχωρίσουμε για παράδειγμα την εντολή increment από την εντολή decrement που ακολουθεί την ίδια διευθυνσιοδότηση και πολλές άλλες εντολές. Δεύτερο παράδειγμα τρόπων διευθυνσιοδότησης είναι register direct, όπως ονομάζεται στα εγχειρίδια χρήσης του συγκεκριμένου μικροελεγκτή, όπου και τα δύο ορίσματα είναι καταχωρητές. Σαν τέτοιο παράδειγμα θα αναφέρω την εντολή η οποία είναι η εντολή που πραγματοποιεί την πράξη αποκλειστικού ή, XOR δηλαδή, exclusive OR, λέγεται η εντολή. Τα δύο ορίσματα τα βρίσκει στον R5 και στον R6 και το αποτέλεσμα το πάει σε έναν από τους δύο καταχωρητές. Αυτή τη στιγμή δεν θυμάμαι αν είναι ο πρώτος ή ο δεύτερος, πάντως η λογική είναι αυτή, ότι παίρνω τα ορίσματα από δύο καταχωρητές και επιστρέφω το αποτέλεσμα σε έναν από αυτούς. Θα εξετάσουμε με ακρίβεια την σύνταξη των κάποιων χαρακτηριστικών τουλάχιστον εντολών, ενώ μπορεί πριν ακόμα περιγράψουμε το σύνολο ολόκληρο των εντολών του συγκεκριμένου μικροελεγκτή, να χρησιμοποιήσουμε κάποιες εντολές για να δούμε πώς μπορούμε να προγραμματίσουμε κάποια περιφερειακά κυκλώματα, όπως είναι για παράδειγμα η μνήμη E2PROM, όπου εκεί θα δούμε κάποια παραδείγματα εντολών, χωρίς να έχουμε εξετάσει αναλυτικά ολόκληρο το σύνολο εντολών του μικροελεγκτή αυτού. Direct I.O. Το ένα όρισμα είναι καταχωρητής εισόδου-εξόδου και αυτό είναι εκείνο που συμβολίζεται με το γράμμα P, port, από αυτή τη λέξη βγαίνει αυτός ο συμβολισμός. Και ως τέτοιο παράδειγμα θα μπορούσα να σας δώσω την εντολή Τι κάνει αυτή η εντολή? Παίρνει τα περιεχόμενα του καταχωρητή R5 και τα στέρνει σε μία θύρα εισόδου-εξόδου με αριθμό 33. Προσέξτε, αυτή είναι μία χαρακτηριστική εντολή που η αρρύθμιση της μνήμης που χρησιμοποιεί εδώ είναι η I.O. διευθυνσιοδότηση και όχι η διευθυνσιοδότηση κύριας μνήμης. Επειδή αναφέρθηκα νωρίτερα σε αυτού του τύπου της διευθυνσιοδοτήσεις με αφορμή αυτήν τη διαφάνεια, θέλω να σας πω ότι το 33 είναι η αρρύθμιση ενός καταχωρητή που βρίσκεται κάπου εδώ, που όμως αυτό το τμήμα δεν το διευθυνσιοδοτούμε με βάση την διευθυνσιοδότηση κύριας μνήμης που ξεκινάει από το 20 μέχρι το 5F, αλλά την I.O. διευθυνσιοδότηση που ξεκινάει από το 0,0 μέχρι το 3F. Αν χρησιμοποιούσα άλλη εντολή, και τέτοια παραδείγματα θα κάνουμε αρκετά όταν πάμε στο σύνολο εντολών, για να καταλάβετε λίγο πού εφαρμόζονται όλοι αυτοί οι τρόποι διευθυνσιοδότησης που χρησιμοποιώ τώρα. Την ίδια
λειτουργία θα μπορούσε να επιτελέσει, για παράδειγμα, μία άλλη εντολή, όπως η store, που στη store πάλι θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε ως όρισμα τον καταχωρητή προέλευσης της τιμής που θέλουμε να μεταφέρουμε στο port 33, μόνο που τότε δεν θα λέγαμε 33 του 16αδικού τη διεύθυνση που θέλουμε να στείλουμε αυτή τη τιμή, αλλά 5F. Συγγνώμη, όχι 5F, αλλά 53. Γιατί σε τέτοιου τύπου εντολή θα έπρεπε να χρησιμοποιήσεις την διευθυνσιοδότηση κύριας μνήμης. Και το 33, όταν χρησιμοποιείς την out, πρέπει να το πεις 53 όταν χρησιμοποιείς τη store. Γιατί η out χρησιμοποιεί διευθυνσιοδότηση IO, ενώ η store χρησιμοποιεί διευθυνσιοδότηση κύριας μνήμης. Επιστρέφω λοιπόν στα παραδείγματα τρόπων διευθυνσιοδότησης. Ο Data Direct περιέχει ένα όρισμα, να το είναι η δεύτερη θέση μνήμης που χρειάζεται να πάρουμε από τη μνήμη, η οποία αναφέρεται σε κάποια θέση στη μνήμη δεδομένων. Έμεση δεδομένων με εκτόπισμα. Το όρισμα της εντολής προστίθεται στην τιμή που περιέχει ένας από τους καταχωρητές y ή z. Ποιοι είναι αυτοί οι καταχωρητές? Μέχρι στιγμής αναφερόμουν σε καταχωρητές R1, R2 μέχρι R31. R0 έως R31. Σας είχα πει στο προηγούμενο μάθημα, με βάση αυτή τη διαφάνεια, ότι οι τελευταίοι 6 καταχωρητές, R26 μέχρι R31, σχηματίζουν 16-μπιτα ζεύγη που τα ονομάζουμε χ, ψ και z. Επομένως, ο χ, το πιο σημαντικό byte του είναι ο R27 και το λιγότερο σημαντικό byte του χ είναι το R26, ο καταχωρητής R26. Σε μερικές εντολές υπονοείς ή δηλώνεις με σαφήνεια ότι θέλω να χρησιμοποιήσω το όρισμα χ, ψ ή z. Και το σύστημα βρίσκει μια ολόκληρη 16-μπιτη τιμή από αυτά τα ζεύγη καταχωρητών που σας περιέγραψα τώρα. Αυτά χρησιμοποιούνται, πριν επιστρέψω στις μεθόδους διευθυνσιοδότησης, αυτοί οι 16-μπιτοι καταχωρητές χρησιμοποιούνται για τους έμεσους τρόπους διευθυνσιοδότησης. Τι σημαίνει έμεσος τρόπος διευθυνσιοδότησης? Ότι τη διεύθυνση της μνήμης όπου θα πάω να βρω την τιμή που ψάχνω ή την τιμή που θέλω να αποθηκεύσω, δεν θα τη δώσω ολογράφος μέσα στην ίδια την εντολή. Θέλω, για παράδειγμα, να προσπελάσω τη διεύθυνση 100 του 16αδικού. Δεν θα γράψω «φέρε μου από τη διεύθυνση 100 τα περιεχόμενα» σε κάποιον εσωτερικό καταχωρητή, αλλά θα πάω προηγουμένως να αποθηκεύσω την τιμή 100 σε έναν από τους καταχωρητές χ, ψ ή ζ και μετά θα χρησιμοποιήσω μία εντολή, δεύτερη εντολή, που υπονοεί ότι η διεύθυνσή μου είναι αποθηκευμένη σε κάποιον από αυτούς τους καταχωρητές. Ας δούμε συγκεκριμένα παραδείγματα διευθυνσιοδότησης, όπως για παράδειγμα αυτή εδώ, η Data Indirect, όπου μας λέει ότι οποιοδήποτε από τους χ, y ή z μπορώ να τον χρησιμοποιήσω για να αποθηκεύσω ένα όρισμα και να το ανακτήσω στη συνέχεια. Για παράδειγμα, μπορώ να πω store σε μία εντολή, που σημαίνει ότι αν ο y έχει τη διεύθυνση το δολάριο στην ορολογία του AVR μικροελεγκτή που εξετάζουμε, επαναλαμβάνω και σας θυμίζω ότι είναι ένδειξη ότι ακολουθεί 16αδικός αριθμός. Εάν λοιπόν, για παράδειγμα, έχω αυτήν εδώ τη διεύθυνση όπου θέλω να πάω να αποθηκεύσω τα περιεχόμενα του καταχωρητή R8, μπορώ να αποθηκεύσω στον y νωρίτερα αυτή την τιμή και στη συνέχεια να εκτελέσω αυτήν εδώ την εντολή.
με τους χ, y και z μπορούμε να κάνουμε και άλλους τρόπους διευθυνσιοδότησης, όπως ο pre-decrement και ο post-increment. Ο pre-decrement, που θα μπορούσαμε ελεύθερα να το μεταφράσουμε ως με προκαταβολική μείωση της τιμής του καταχωρητή y, χ ή z, ενώ το post-increment με μεταγενέστερη αύξηση της τιμής. Και η τιμή αυτή δεν είναι ακριβώς τιμή, είναι διεύθυνση που συνήθως θέλουμε να αποθηκεύσουμε στον χ, y ή z, έτσι. Τι κάνει λοιπόν, όπως δείχνει και το σχήμα που βλέπετε εδώ πέρα. Εάν θέλω, για παράδειγμα, να αποθηκεύσω κάτι στη μνήμη που δείχνει το βέλος, εκτελείται η εντολή, αφού όμως πρώτα η τιμή του καταχωρητή που περιέχει τη διεύθυνση, του χ για παράδειγμα, μειωθεί κατά 1. Αυτό κάνει το pre-decrement. Έχω για παράδειγμα στον y, όπως έγραψα νωρίτερα, την τιμή 100, το pre-decrement θα μειώσει πρώτα το 100 στην τιμή 0FF, που είναι η αμέσως προηγούμενη του 16αδικού, και στη συνέχεια στην FF που έχει προκύψει θα πάει π.χ. να αποθηκεύσει το όρισμα. Αυτή την εντολή θα μπορούσα να τη γράψω pre-decrement. Βάζω ένα πλην πριν το y. Μήπως μπορούμε να φανταστούμε πού μπορεί να χρησιμοποιηθούν τέτοιου τύπου εντολές? Η απάντηση είναι ότι χρησιμοποιούμε τέτοιου τύπου εντολές για προσπέλαση πινάκων, όπου μία φορά θα κάνεις τον κόπο να βάλεις την αρχική τιμή του y και στη συνέχεια, χρησιμοποιώντας pre-decrement ή post-increment, η αντίστοιχη post-increment θα μπορούσαμε να τη γράψουμε με αυτόν τον τρόπο. Και τι σημαίνει? Ότι πρώτα θα έγραφα στην διεύθυνση 100, αν αυτή ήταν η αρχική τιμή του y πριν την εκτέλεση αυτής της εντολής, και στη συνέχεια, αφού αποθηκευτεί στην 100 διεύθυνση η τιμή του R8, θα αυξηθεί κατά 1 το 100 και θα γίνει 101, ώστε την επόμενη φορά να πάω να αποθηκεύσω κάτι στην επόμενη θέση του πίνακα, για την οποία σας ανέφερα νωρίτερα. Άρα, αυτή η μέθοδη διευθυνσιοδότησης pre-decrement και post-increment, προγενέστερης μείωσης της διεύθυνσης λοιπόν που είναι αποθηκευμένη στον χ, y, z, ή μεταγενέστερης αύξησης κατά 1 της διεύθυνσης που είναι σε αυτό τον καταχωρητή, χρησιμοποιούνται για να προσπελάσουμε πίνακες, είτε ξεκινώντας από χαμηλότερη διεύθυνση προς τα πάνω με το post-increment, είτε ξεκινώντας από την ψηλότερη διεύθυνση του πίνακα και πηγαίνοντας προς τα κάτω με την pre-decrement. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι διευθυνσιοδότησης, όπως για παράδειγμα αυτή εδώ, η μέθοδος LPM όπως ονομάζεται, η οποία είναι και η μόνη ή από τις λίγες, εν πάση περιπτώσει, που χρησιμοποιείται για να προσπελάσεις και να μάθεις ή να γράψεις κάτι στην μνήμη προγράμματος. Οι προηγούμενοι τρόποι που σας ανέφερα όλοι αναφέρονταν στη μνήμη δεδομένων. Μιλάμε, επαναλαμβάνω, για Harvard αρχιτεκτονική, όπου σε ξεχωριστή μνήμη είναι αποθηκευμένο το πρόγραμμα, ο κώδικας μας, και σε ξεχωριστή μνήμη είναι αποθηκευμένα τα δεδομένα μας. Και θα μπορούσε να αναρωτηθεί κάποιος πού μπορεί να χρειαστεί ένας τέτοιος τρόπος προσπέλασης, ένας τέτοιος τρόπος διευθυνσιοδότησης. Στη μνήμη προγράμματος θα αποθηκευτεί ο κώδικας που έχουμε αναπτύξει. Τι μπορεί να θέλουμε να μάθουμε? Τον κωδικό μιας εντολής, για παράδειγμα? Όχι. Η χρησιμότητα μιας τέτοιας εντολής είναι αν μέσα στον κώδικά μας έχουμε ορίσει κάποιες σταθερές. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση, τις σταθερές μας μπορεί να θέλουμε να τις μεταφέρουμε σε πραγματικό χρόνο σε κάποιον καταχωρητή και στη συνέχεια να τις αποθηκεύσουμε κάπου αλλού στη μνήμη προγράμματος ή κάποιου τύπου configuration πληροφορία, διαμόρφωσης, πληροφορίας διαμόρφωσης δηλαδή.
και αυτές οι παραλλαγές που όλες χρησιμοποιούν τον καταχωρητή Z, πάλι προς τη μνήμη προγράμματος αναφέρονται. Αυτές μπορεί να μην τις συναντήσετε συχνά, να μην συναντώνται συχνά σε κώδικα ή σε έτοιμα προγράμματα ή και σε δικές σας εφαρμογές να μην χρειαστεί να τις χρησιμοποιήσετε. Όμως, την Relative Program μέθοδο διευθυνσιοδότησης θα τη συναντήσουμε και πολύ συχνά μάλιστα, αν πάμε να δουλέψουμε με έναν τέτοιο μικροελεγκτή. Τι κάνει αυτός ο τρόπος? Πρώτα απ' όλα πρέπει να σας πω ότι χρησιμοποιείται κυρίως σε εντολές άλματος. Είτε άλμα χωρίς ή με συνθήκη, είτε σε κλίση υπορουτίνας, όπως είναι η relative call. Αντί λοιπόν να πούμε με ένα τέτοιο τρόπο διευθυνσιοδότησης ότι πήγαινε για παράδειγμα στη διεύθυνση 80, λέμε πήγαινε 3 θέσεις μπροστά ή 3 θέσεις πίσω από την τρέχουσα θέση που εκτελείται, από την τρέχουσα εντολή η οποία εκτελείται. Το κέρδος είναι ότι στον relative τρόπο διευθυνσιοδότησης χρησιμοποιείς λιγότερα bit για την προσημασμένη προσότητα που δηλώνει τόσες θέσεις μπροστά θέλω να πάει ο έλεγχος από εκεί που βρίσκομαι ή τόσες θέσεις πίσω θέλω να πάει ο έλεγχος από την εντολή την οποία εκτελώ αυτή τη στιγμή. Ενώ ο απόλυτος τρόπος διευθυνσιοδότησης, στον οποίο θα έλεγες θέλω να πάω στη διεύθυνση 80. Το 80, για παράδειγμα, θα χρειαζόταν μία δεύτερη θέση μνήμης για να αποθηκευτεί. Άρα θα ήταν πιο αργή η εντολή και θα κατανάλωνε περισσότερο χώρο στη μνήμη προγράμματος. Αυτό είναι το κέρδος ή το μειονέκτημα, πλεονέκτημα, όπως θέλετε, πέστε το μεταξύ δύο αυτών τρόπων διευθυνσιοδότησης. Του απόλυτου, όπου λες πλήρως όλη τη διεύθυνση που θες να γίνει το άλμα, και του σχετικού, όπου λες τόσες θέσεις μπροστά ή τόσες θέσεις πίσω θέλω να πάω να γίνει το άλμα μου. Αυτοί ήταν οι τρόποι διευθυνσιοδότησης. Δεν έχει σημασία αν δεν είναι κατανοητοί απόλυτα αυτή τη στιγμή. Θα τους δούμε με συγκεκριμένα παραδείγματα στις ενδεικτικές εντολές που θα εξετάσουμε όταν μιλήσουμε για ολόκληρο το σύνολο εντολών που μας προσφέρει αυτός ο συγκεκριμένος μικροελεγκτής. Κάποια άλλα ζητήματα που έχει λίγο ενδιαφέρον να αναφερθούμε πριν πάμε να μελετήσουμε εκτενώς κάποια από τα περιφερειακά κυκλώματα τα οποία θα συναντήσετε και στο εργαστήριο, είναι για παράδειγμα ότι υποστηρίζεται κάποιο στοιχειώδες εσωτερικό pipelining. Μία τεχνική διοχέτευσης εντολών, όπως μπορούμε να το μεταφράσουμε και όπως το ανέφερα στο μάθημα της αρχιτεκτονικής ΙΤΑY2, με αυτή την ορολογία, που τι σημαίνει pipeline, σας θυμίζω, ότι βρίσκονται σε εξέλιξη ταυτόχρονα παραπάνω από μία εντολές στο εσωτερικό του μικροελεγκτή, όχι όμως το ίδιο στάδιό τους. Αν για παράδειγμα μία εντολή χρειάζεται 4 στάδια για να εκτελεστεί, μπορούν παράλληλα να βρίσκονται σε εξέλιξη μέχρι 4 εντολές, αλλά η πρώτη εντολή της πρώτης εντολής θα εκτελείται το πρώτο στάδιο, της δεύτερης εντολής το δεύτερο, της τρίτης το τρίτο και της τέταρτης το τέταρτο. Πολλές εντολές, αλλά διαφορετικά στάδια κάθε εντολής είναι εκείνα που βρίσκονται σε εξέλιξη μία δεδομένη χρονική στιγμή. Και ενώ μπορεί μία εντολή κανονικά από τη στιγμή που θα ξεκινήσει η εκτέλεσή της μέχρι τη στιγμή που θα ολοκληρωθεί να χρειάζεται 4 βήματα, 4 χρονικά βήματα, όμως ο ρυθμός ολοκλήρωσης κάθε εντολής θα είναι ένα μόνο βήμα και όχι 4. Το πρώτο το ονομάζουμε latency, το πόσο χρειάζεται η εντολή από την αρχή που θα ξεκινήσει να εκτελείται μέχρι να ολοκληρωθεί, ενώ το δεύτερο που είναι ο ρυθμός ολοκλήρωσης των εντολών το ονομάζουμε throughput. Όπως όλες οι επεξεργαστικές μονάδες, είτε πρόκειται για επεξεργαστές, είτε πρόκειται για μικροελεγκτές όπως αυτόν που εξετάζουμε τώρα, έχουν έναν καταχωρητή κατάστασης, που μέσα του υπάρχουν τα λεγόμενα flags, οι σημαίες, οι δείκτες, ενδείκτες αν θέλετε, όπως θέλετε μπορείτε να τους ονομάσετε στα ελληνικά, που δηλώνουν κάποια κατάσταση που έχει προκύψει
κυρίως λόγω του αποτελέσματος μιας προηγούμενης αριθμητικής συλλογικής πράξης. Για παράδειγμα, αν η τελευταία αριθμητική πράξη που εκτελέστηκε δημιουργεί ένα κρατούμενο επειδή ήταν πρόσθεση ή ένα δανεικό επειδή ήταν αφαίρεση, αυτό μπορεί να το ελέγξεις μετά την εκτέλεση αυτής της αριθμητικής πράξης, διαβάζοντας τη σημαία C που βρίσκεται στο bit νούμερο 0 και βγαίνει από τη λέξη carry, κρατούμενο. Εάν έκανες μια πρόσθεση και το carry είναι 1, θυμηθείτε πάλι από την αρχιτεκτονική ηλεκτρονικών υπολογιστών ότι το κρατούμενο γίνεται 1. Θα το δεις σε αυτό το bit. Εάν έκανες μία αφαίρεση ή μία οποιαδήποτε άλλη πράξη που το αποτέλεσμά της ήταν μηδενικό, ελέγχοντας το z που βρίσκεται στο bit νούμερο 1, μπορείς να καταλάβεις αν το αποτέλεσμα της τελευταίας αυτής πράξης η οποία σε ενδιαφέρει είχε μηδενικό αποτέλεσμα ή δεν είχε. Αν το z είναι 1, είχε. Αν το z δεν είναι 1, δεν ήταν μηδενικό το αποτέλεσμα της τελευταίας πράξης. Το n βγαίνει από τη λέξη negative, αρνητικό αποτέλεσμα. Εάν έκανες μια πράξη της οποίας τα ορίσματα ερμηνευόμενα ως αριθμοί σε συμπλήρωμα ως προς 2, προσημασμένοι δηλαδή αριθμοί, βγάζουν ένα αποτέλεσμα το οποίο επίσης ερμηνευόμενο σύμφωνα με το συμπλήρωμα ως προς 2 βγαίνει αρνητικός αριθμός, τότε θα γίνει 1 το negative bit. Και αυτό πολύ απλά, παιδιά, σας λέω ότι στην υλοποίηση του μικροελεγκτή γίνεται ελέγχοντας απλά το περισσότερο σημαντικό bit. Αν το περισσότερο σημαντικό bit βγαίνει 1 του αριθμού, σημαίνει ότι έχουμε αρνητικό αποτέλεσμα. Και αυτό το 1 μπορεί να μεταφερθεί κατευθείαν στη θέση του δείκτη. Όχι από εμάς, από τα κυκλώματα που υλοποιούν αυτό το συγκεκριμένο μικροελεγκτή. Το V βγαίνει από τη λέξη overflow. Η υπερχείληση πότε μπορεί να συμβεί? Και πάλι μόνο αν ερμηνεύω τους αριθμούς που χρησιμοποιώ ότι είναι προσημασμένοι και άρα ότι αναπαρίστανται με συμπλήρωμα ως προς 2. Σκεφτείτε το εξής παράδειγμα. Αν έχω αριθμούς του 1 byte, τότε οι αριθμοί αυτοί μπορούν να περιγράψουν από το πλην 128 μέχρι το συν 127. Εάν πάω να προσθέσω το 90 με το 100, που και οι δύο είναι μέσα στα όρια του πλην 128 μέχρι του συν 127, το αποτέλεσμα τους που είναι 200 είναι έξω από τα όρια που μπορούν να αναπαρασταθούν μέσα στα όρια που σας είπα πριν. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα βγει κάποιο αποτέλεσμα. Θα βγει ένα αποτέλεσμα που όμως δεν μπορείς να το θεωρήσεις έγκυρο αν χρησιμοποιήσεις αναπαράσταση συμπληρώματος ως προς 2. Για να υπάρχει κάποιος που να στο δείχνει αυτό ότι έχεις βγει έξω από τα όρια και άρα έχει συμβεί overflow, είναι αυτή η σημαία που βλέπετε, το V. Το S μοιάζει με το N, το negative που είπαμε πριν. Πάλι μας δείχνει το πρόσημο ενός αποτελέσματος που προέκυψε από προηγούμενη πράξη. Όμως, το S έχει διαφορά από τον N ότι λαμβάνει υπόψη του και πιθανή υπερχείληση που μπορεί να είχε γίνει. Το ένα από τα δύο, S και sign και negative, πρόσημο δηλαδή και αρνητικός αριθμός, δεν θυμάμαι ακριβώς ποιο να σας πω αυτή τη στιγμή, νομίζω το γράφω κάτω, εδώ, ότι το sign λαμβάνει υπόψη του μήπως τυχόν έχει συμβεί και υπερχείληση. Αν έχει συμβεί υπερχείληση, είναι σαν να σου λέει ότι μην κοιτάς τζάμπα το πρόσημο, δεν είναι σωστό το αποτέλεσμα. Τα υπόλοιπα δεν είναι τόσο σημαντικά. Το H σημαίνει half carry, δηλαδή κρατούμενο που μπορεί να προέκυψε από τα 4 λιγότερο σημαντικά bit και όχι από ολόκληρο τον 8-bit αριθμό. Το TAF θα το συναντήσουμε αργότερα όταν μιλήσουμε για εντολές. Απλά σας λέω τώρα ότι μπορεί να είναι προορισμός ή αφετηρία για ένα bit που θέλουμε να μεταφέρουμε από ή προς τη μνήμη, αλλά για ένα bit μόνο. Και το I κάνει μια σημαντική δουλειά, στην οποία θα αναφερθούμε αμέσως μετά, που είναι η επίτρεψη ή η απαγόρευση όλων των διακοπών, όλων των interrupts σε αυτό το μικροελεγκτή.
Με άλλα λόγια, ειδικά για το Interrupt Enable, Global Interrupt Enable είναι το κανονικό του όνομα, εάν πάω και αποθηκεύσω μία τιμή 0 στο Ι, τότε οτιδήποτε άλλη ρύθμιση και αν έχω κάνει στο σύστημά μου, καμία αιτία δεν θα διακόψει το πρόγραμμα που εκτελείται πάνω στο μικροελεγκτή για να εξυπηρετηθεί. Μέσω interrupts εννοώ πάντα. Αντίθετα, εάν κάνω το Global Interrupt Enable Flag, το Ι δηλαδή, τότε αναλόγως ποια επιμέρους περιφερειακά κυκλώματα, σε ποια επιμέρους περιφερειακά κυκλώματα έχω επιτρέψει διακοπές, αυτά θα μπορέσουν να διακόψουν το σύστημά μου και να ζητήσουν εξυπηρέτηση για έκτακτο λόγο, για κάποια έκτακτη εξωτερική αιτία. Η στίβα. Η στίβα είναι μία δομή last in, first out. Αυτή η τιμή που αποθηκεύσαμε τελευταία είναι η πρώτη που θα ανασύρουμε όταν ζητήσουμε την ανάστροφη λειτουργία. Εκτός από τις προφανείς αιτίες, όπως θα πούμε και στο εργαστήριο, η στίβα χρησιμοποιείται κυρίως για να αποθηκεύεται η διεύθυνση επιστροφής είτε από υπορουτίνες που χρησιμοποιούνται μέσα στο κανονικό πρόγραμμα, είτε από ρουτίνες εξυπηρέτησης διακοπών για τις οποίες θα μιλήσουμε σύντομα, είτε σε μεγαλύτερα συστήματα και για την εναλλαγή διεργασιών μέσω του λειτουργικού συστήματος κλπ. Εδώ στο συγκεκριμένο σύστημα, την αρχική τιμή της στίβας μπορούμε να την καθορίσουμε μέσω λογισμικού σε μία διεύθυνση μεγαλύτερη από την τιμή 60 του 16αδικού. Κάθε φορά που τοποθετείτε, που αποθηκεύετε δηλαδή στη στίβα ένα byte, η τιμή του stack pointer, SP θα τον λέμε εν συντομία, δείκτη στίβας δηλαδή, μειώνεται κατά 1. Ενώ κάθε φορά που καλείτε μία υπορουτίνα, η διεύθυνση επιστροφής, την οποία σας ανέφερα νωρίτερα ότι αποθηκεύεται, επειδή είναι των 2 byte, τοποθετείτε στη στίβα, αλλά ο stack pointer μειώνεται κατά 2 σε αυτή την περίπτωση. Ένα μικρό αριθμητικό παράδειγμα για να καταλάβετε πόση σημασία έχει το να ορίσετε σωστά την αρχική τιμή της στίβας. Εάν υποθέσουμε ότι η στίβα που πρέπει η αρχική της τιμή να βρίσκεται πάνω από τη διεύθυνση 60, οριστεί αρχικά στην διεύθυνση 70. Δεν ξέρω αν έχω δικαίωμα να φτάσω τόσο ψηλά, αλλά τώρα δεν έχει νόημα να ελέγξω αν ισχύει αυτό το νούμερο, θέλω όμως κάτι άλλο να εξετάσουμε, γι' αυτό βάζω αυτές τις τιμές. Εάν λοιπόν ορίσεις αρχική τιμή 70 για τη στίβα στο 16αδικό, τότε έχεις δικαίωμα να κάνεις μέχρι 8 εμφολευμένες κλήσεις υπορουτινών. Εφόσον κάθε κλήση εμφολευμένης ρουτίνας χρειάζεται να αποθηκεύσει στη στίβα 2 byte για τη διεύθυνση επιστροφής της, τότε σημαίνει ότι η πρώτη που θα κληθεί θα χρησιμοποιήσει τις 2 πρώτες θέσεις από πάνω προς τα κάτω, γιατί είπαμε ότι μειώνεται ο δείκτης στίβας κάθε φορά που αποθηκεύουμε κάτι. Η δεύτερη τις επόμενες 2. Συνολικά πόσες είναι από το 70 μέχρι το 60? 16 θέσεις. 16 δια 2, 8. Να πως βγαίνει το 8 που σας είπα, σαν χώρος αποθήκευσης της διεύθυνσης επιστροφής από μία υπορουτίνα. Και αυτό φυσικά με την προϋπόθεση ότι δεν χρησιμοποιείς τη στίβα για να αποθηκεύσεις και άλλου τύπου δεδομένα. Όχι δηλαδή μόνο διευθύνσεις επιστροφής. Θα μιλήσω αναλυτικότερα και στο εργαστήριο σχετικά με την χρήση της στίβας και του πώς τη χρησιμοποιούμε για να αποθηκεύσουμε διευθύνση επιστροφής από υπορουτίνα, καθώς και κάποια άλλα στοιχεία του περιβάλλοντος εκτέλεσης των εντολών. Θα ήθελα όμως τώρα να μιλήσουμε με μεγαλύτερη λεπτομέρεια
για το τι σημαίνουν interrupts σε έναν μικροελεγκτή και αφού δούμε συγκεκριμένα για τον Tiny2313, τον οποίο εξετάζουμε πώς γίνεται η διαχείριση των διακοπών, να δούμε και κάποια άλλα γενικότερα σενάρια που θα μπορούσατε να συναντήσετε μπροστά σας με άλλου τύπου αρχιτεκτονικές. Εδώ λοιπόν, ο Tiny2313 χρησιμοποιεί αυτόν τον πίνακα και ο πίνακας αυτός έχει 4 στήλες. Η πρώτη στήλη κάνει μία απλή αρρύθμιση των συγκεκριμένων διακοπών, των συγκεκριμένων interrupts τα οποία υποστηρίζονται. Η δεύτερη στήλη αναφέρεται στην διεύθυνση προγράμματος που χρησιμοποιεί κάθε ένας από αυτούς τους τύπους διακοπών. Στην τρίτη και τέταρτη στήλη έχουμε τα ονόματα και τους τύπους των διακοπών με κάποιους συμβολισμούς. Θα σας εξηγήσω χονδρικά τι περίπου είναι αυτά. Δεν θα τους εξετάσουμε όλους τώρα. Θα εξετάζουμε πιθανές διακοπές που μπορούν να προκαλέσουν τα επιμέρους περιφερειακά κυκλώματα όταν τα εξετάζουμε. Τώρα απλά θα πούμε τη γενική αρχή διαχείρισης των interrupts σε αυτόν τον μικροελεγκτή. Αυτή η στήλη δείχνει έναν παλιότερο μικροελεγκτή που είναι ο πρόγονος του Tiny2313. Το αγνοούμε, δεν έχει κάποια σημασία. Στον συγκεκριμένο μικροελεγκτή που χρησιμοποιούμε, την δεξιότερη στήλη θα βρούμε τα interrupts που υποστηρίζει το συγκεκριμένο μοντέλο. Τι κάνει λοιπόν αυτός ο πίνακας εδώ? Η λογική του είναι ότι όταν προκληθεί μία διακοπή, που βέβαια πρέπει να την έχουμε επιτρέψει και θα το δούμε πώς γίνεται αυτό, ο έλεγχος, με άλλα λόγια ο μετρητής προγράμματος που έχει και αυτός φυσικά ο μικροελεγκτής όπως και οποιοσδήποτε επεξεργαστής, πάει στην αντίστοιχη program address. Σας λέω ένα απλό παράδειγμα. Αν υπερχειλήσει ένας χρονομετρητής, δηλαδή η τιμή του φτάσει στη μέγιστη και μετά ξαναρχίσει να μετράει από το 0 χρόνο, όπως για παράδειγμα ο timer 0 overflow που γράφει εδώ, τότε ο μετρητής προγράμματος πάει στη διεύθυνση 5 και εκτελεί την εντολή που είναι αποθηκευμένη στη διεύθυνση 5. Πηγαίνοντας στη διεύθυνση 5 πρώτα, θα αποθηκεύσει νωρίτερα, στην στίβα που έλεγα πριν, την διεύθυνση την οποία βρισκόταν το πρόγραμμα που εκτελούνταν εκείνη τη χρονική στιγμή. Αυτό γιατί? Γιατί το interrupt men θα διακόψει την κανονική εκτέλεση του προγράμματος. Για ποιο λόγο? Για να εκτελεστεί μία interrupt service ρουτίνα, μία ρουτίνα εξυπηρέτησης διακοπών. Η ρουτίνα αυτή είναι σε συγκεκριμένη θέση αποθηκευμένη. Όταν όμως τελειώσει η εξυπηρέτηση της διακοπής, ο έλεγχος πρέπει να επιστρέψει εκεί που διακόψαμε το πρόγραμμά μας. Εάν εδώ υπήρχε μία διεύθυνση, τη γράφω συμβολικά, address 1 εκείνη τη χρονική στιγμή και αυτή που ήταν αποθηκευμένη στον μετρητή προγράμματος βέβαια, γιατί αυτός δείχνει ποια είναι η επόμενη προς εκτέλεση εντολή και σε ποια θέση βρίσκεται. Για να μπορέσουμε να επιστρέψουμε μετά την ρουτίνα εξυπηρέτησης διακοπών, πρέπει πριν αρχίσω να εκτελώ αυτή τη διακοπή, η τρέχουσα τιμή του program counter να αποθηκευθεί στη στίβα. Βάζω τώρα μία τυχαία θέση που μπορεί να βρισκόταν εκείνη τη χρονική στιγμή ο stack pointer στη στίβα. Άρα, προκαλείται μία διακοπή που την έχω επιτρέψει. Το πρώτο πράγμα που γίνεται είναι να αποθηκευθεί η τρέχουσα διεύθυνση του μετρητή προγράμματος στη στίβα. Πρώτο βήμα. Δεύτερο βήμα. Ο έλεγχος πάει στην αντίστοιχη θέση της αιτίας που προκάλεσε τη διακοπή και σας είπα, αν για παράδειγμα είναι η υπερχείληση του χρονομετρητή timer 0, θα πάει στη διεύθυνση αυτήν εδώ. Αν είναι του timer 1 θα πάει στη διεύθυνση αυτή εδώ, του 6 ή το 5 δηλαδή, και εκεί θα εκτελεστεί όποια εντολή βρίσκεται. Το ερώτημα είναι ποια εντολή θα μπορούσε να βρίσκεται εδώ, εφόσον αμέσως από κάτω, στην επόμενη θέση,
υπάρχει άλλου τύπου αντίστοιχη εντολή. Θα μπορούσαμε, για παράδειγμα, να πάμε και στη διεύθυνση 6 να αποθηκεύσουμε ακριβώς από κάτω ένα ολόκληρο πρόγραμμα που χρειάζεται 100 θέσεις για να αποθηκευτούν οι εντολές του. Όχι, γιατί αυτό το πρόγραμμα πού θα αποθηκευόταν, αφού στην 7 έχουμε άλλη λειτουργία δεσμευμένη για να γίνει. Οι θέσεις 6 μέχρι 6 συν 50 που θα χρειαζόμουν δεν μπορούν να είναι συνεχόμενες εδώ. Για τον λόγο αυτό, σε κάθε μία από αυτές τις θέσεις, το μόνο που αποθηκεύεται είναι μία εντολή άλματος στην θέση που αρχίζει η πραγματική ρουτίνα εξυπηρέτησης διακοπής μου. Μία εντολή άλματος. Το RJMP που βλέπετε εδώ είναι η Relative Jump. Κάνει άλμα σε μία διεύθυνση και αντί να γράψω τη διεύθυνση με νούμερα, σας έχω βάλει συμβολικά ονόματα που δείχνουν πώς θα μπορούσε να ονομάζεται η ρουτίνα αυτή. Το πού θα έχω γράψει εγώ και πού θα έχω αποθηκεύσει αυτή τη ρουτίνα είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Μέσα στο πρόγραμμά μου σε κάποιο σημείο, αφού τελειώσει ο κώδικας του κυρίως προγράμματος, θα μπορούσα να έχω προσθέσει ακριβώς αυτά τα ονόματα με τον κώδικά τους. Τι θέλω να γίνεται όταν έχω reset, τι θέλω να γίνεται όταν έχω ένα εξωτερικό interrupt τύπου int0 και ούτω καθεξής. Έτσι λοιπόν λύνεται, ειδικά στον Tiny2313, το πρόβλημα του πώς να γίνει η διαχείριση των διακοπών. Γράφονται οι ρουτίνες εξυπηρέτησης σε όποιο σημείο θέλετε μέσα στον κώδικά σας, αλλά στις θέσεις 0 μέχρι 12 του 10 εξαδικού αποθηκεύονται τέτοιου τύπου jump εντολές άλματος δηλαδή, οι οποίες μεταφέρουν τον έλεγχο στο σημείο που έχω γράψει τον κώδικά μου. Θα συνεχίσουμε και την επόμενη ώρα με κάποια πράγματα σχετικά με τις Interrupt Service Routines και θα μιλήσουμε και λίγο γενικότερα σε άλλα συστήματα ποιες παραλλαγές μπορούμε να βρούμε στη διαχείριση των διακοπών. Διάλειμμα.